να το πω έτσι θρησκευτικό, εγώ δεν το θεωρώ καλό να έρθεις δαμέ και να μην πιάσεις κάτι. Όχι εσένα μόνο, για όλους, μου αρέσει. Είναι το σύστημα μου έτσι. Ναι, καλά είναι. Σε αγαπώ, σε αγαπώ. Ναι. Τι άλλο θέλεις πλέον, τι άλλο έχεις το Θεό ευχάριστον και ωραίο. Η αλήθεια αγάπη μου είναι ο Θεός, ο Τσίζες, του τα ουλέψε ευκές που βλέπουμε. Ναι. Αντεστέ, Ναι, ουλέψε ευκές. Η αλήθεια είναι μόνο ο Θεός, τίποτε άλλο. Ναι. Τίποτε άλλο. Ότι θα κλείσουμε τα μάτια μας χωρίς τίποτε. Ναι. Ότι πάρουμε μαζί μας κοινωνένοι, ότι καλό έκαναμε. Η θρησκεία μας, το Χριστό τρυπήσαν τον και ξέβηκε γέμαντζε νερό για να δείξει, λέει, ότι το νερό είναι το βάφτισμα και το αίμα είναι η Αγία Κοινωνία. Χωρίς αυτά τα δύο πράγματα δεν μπορεί να πάει στην Βασιλεία του ουρανού. Γιατί είμαστε οι τελευταίες και ζούσαμε μαζί με την Ελένη. Μάνα μου, την Ελένη μου, την γλίτσα μου. Δεν χαρικά πολλά που στα εδώ. Ήρθες και 3 φορές έμεινε, αλλά δεν χαρικά πολλά, έφυγε γλύωρα. Πόσο χρόνο ήταν που έπεθανε? Ήταν 80. 80? Έπεθανε γλύωρα. Ναι. Εγώ είμαι 94 και ακόμα ζω. Προσευχή. Τούτε αποδαχαμε νυχτερινή προσευχή. Ναι. Το διαβάζεις? Τούτε είναι νυχτερινή προσευχή. Τούτο θυκευάζω το τη νύχτα. Θυκευάζα το τώρα. Όλον τον κόσμο να το δω, καρδιά μου δεν ανήκει. Αν βλέπα την Ελένη μου την πόρτα να κρονεί. Την Ελένη μου. Εγώ είμαι από τους πιτηρίδες. Ναι, πες μου. Είμαι από τους πιτηρίδες εγώ. Τσίνο σε κάθε του ήταν 80 χρονών και πήγαινε στο Παντοπουλιό και πουλήν καρύθια. Ναι. Και κάθε του και βάλουν τα σακουλούι. Εκατοστήνικα για τα έτοιμα και τώρα που τα έβαλε μες στο σακούλι, άμα φτάσει στο 5, έλα Θεέ μου πέμπε. Άμα φτάσει στο 6, ο Χριστός να πέψει. Γιατί είχαν πίστη ο κόσμος. Τώρα έφαμε τα τσιρκά, μα είναι πράγματα που θέλουμε μωρέ. Τούτα όλα τα τσιρκά και τους διατιμίες είναι πράγματα αυτά. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε να έρθουμε και ύστερα του αρφού μας που τα τσέρσαν του Χρήστου έδωξαν του να φέρει γυναίκα μου την Κύπρο. Ναι. Κατάλαβες τι να μου λέω? Ναι. Να φέρει γυναίκα μου την Κύπρο. Άμα και ήταν η κόρη του Μουχτάρη, η νύφη μας, που ζητούσαν την που τη Λευκοσία, που τον διδασκάλει και ούλα και δεν πήραν κανένα. Ήταν που την καλύτερη του χορκού η Μαρία. Το λοιπόν, άμα και είπε να πάρει, είπε ότι δεν το επιτρέπαν να φέρει 3, έπρεπε να έρθουμε νησιό. Και ρίξαν γλύρο και έπεσε η Ελένη να έρθει. Και ήρθε εκείνη με τη Μαρία και εγώ ύστερα η μάνα μου λέει θα πάει σκόρη μου. Είπα να φέρουν και με ύστερα από 1 χρόνο. Η μάνα μου με έφυγε να έρθω, δεν ήθελα να έρθω. Και έμεινα στην Κύπρο και έκανα τα 6 παιδιά, 5 παιδιά. Και γιατί ήρθα με τα παιδιά, ήρθα με την φαμίλια μου. Ούλα γραμμένα και τυχερά ότι θέλει ο Θεός, δεν είναι ότι θέλουμε. Ό,τι έρθει μου το Θεό. Ναι. Μου το Θεό ούλα.